Τώρα. Κάτσε. Τώρα. Ονομάζομαι Σταύρος Κωνσταντίνου. Είμαι 67% ανεργίας. Δεν σαν Και έχω διευθυντής. έναν αδερφό μου από περασμένο πόλη. Πατέρα δεν έχω. Η μητέρα είναι σοβαρά άρρωστη. Η εργασία μας πήγε πάρα πολύ. Πάσχουν από οικονομικά προβλήματα. Πάσχουνε! Να μαζεύω αλουμίνια για να συντηρήσουν το σπίτι. Δεν φτάνουν ούτε για το νερό, ούτε για το φως. Μας υποσχεθήκαν να κάνουν αποχέτευση και δεν κάνανε. Πες τα αγόρι μου, πες τα! Πες τα! Αυτά πρέπει να τα δει ο Ατσελής, ο οποίος δεν φανερώνεται καθόλου στον τροπόταμο. Μόνο στις εκλογές μας θυμούνται. Μόνο θέλει να το ψηφίζουμε. Από εδώ και μπρος Θα το ψοφήσουμε. θα το ψοφήσουμε και θα βγάλουμε άλλον. Κάτσε, άλλο. Μην κάνει τσίγαρα ποτέ. Δώσε ένα μάρμο σε παρακαλώ. 2. Τις υπηρέτησες τα παιδιά. Βάλω. Έλα, συνέχισε. Αυτά είχα να πω, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Μια μικρή βοήθεια, είμαστε 60% αναπηρία. Δίχως εργασία. Και ένα μάρμο. Είσαι και λίγο τρελός. Όχι, αγώ. Μου παίζει ευθυντή. Βελτιωμένος. Ένα παπείς. Βελτιωμένος τρελός. Εσύ είσαι τρελός. Λοιπόν, Αφού έχεις χαρτί από ψυχία. λοιπόν, πού είναι εκεί. Σάλενα, μέλα! Εκπήραμε κάποια παπταπούλα από πουλιά. Πού είναι η κοινωνική λειτουργία να έρθει να βοηθήσω το φίλο μας στο Σταύρο. Πού είναι, το ξέρεις. Όχι με να βοηθήσω. Η μαμά και τα άλλα δύο αδέρφια. Ρε δίκαιο, άκου να δεις τι ωραίος άνθρωπος είναι. Τα ακούτε, τα ακούτε. Πού είναι η βοήθειά σας. Το Σταύρο δεν το βλέπετε να καμάρει. Ξέρετε τι μπάλα έπαιζε. Αθλητής ήτανε. Μην τώρα βλέπετε. Συναστραπή. Διετέλεσε το νούμερο. Ένα θερματοφύλακα. Το 1. Τι φλακά. Τερματοφύλακα. Δεν την πήρω καλά. Εντάξει, άκου. Έλα,